Φίλοι μου, γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε την ιστορία από το θρυλικό αλλά εγκατελειμμένο σήμερα εργοστάσιο ζυθοποιίας στην Πάτρα, τη θρυλική ζυθοποιία Μάμος. Ο Λορέντζος Μάμος ήταν ο πρώτος που άνοιξε εργοστάσιο στην Πάτρα το 1866, το οποίο κατασκεύαζε πολυτελή αυτοκίνητα. Ο Λορέντζος άνοιξε στην Πάτρα το 1976 το πρώτο χειροκίνητο ζυθοποιείο και ζυθοπωλείο. Ο γιος του Λορέντζο, ο Πέτρος, έγινε ο πρώτος Έλληνας διπλωματούχος ζυθοποιός. Πήρε το δίπλωμά του από την Ακαδημία του Μονάχου. Εργάστηκε στα ζυθοποιεία των Βενεδικτίνων μοναχών, στο Μόναχο, καθώς και στην πολύ διάσημη μπύρα Πίλσεν στην Τσεχία. Μετά από όλη αυτή την τεχνογνωσία και τις γνωριμίες που απέκτησε, τελικά άνοιξε το εργοστάσιο ζυθοποιίας και πάγου στην πόλη της Πάτρας. Το εργοστάσιο της μπύρας θεμελιώθηκε το 1908 σε εξοχική περιοχή τότε της Πάτρας, σε μια τεράστια έκταση 75.000 τετραγωνικών. Για λόγους ευκολίας ήταν ακριβώς δίπλα στη σιδηροδρομική γραμμή. Το εργοστάσιο του Μάμου ήταν η πρώτη ελληνική ζυθοποιία που βραβεύτηκε με πάρα πολλά βραβεία στο εξωτερικό και μάλιστα έκανε και εξαγωγές μπύρας στη Γερμανία. Μετά από οικονομικά προβλήματα, όπως και άλλες πολλές βιομηχανίες στην Πάτρα, η ζυθοποιία έκλεισε το 1976. Το 2017 ξεκίνησε πάλι η παραγωγή της μπύρας Μάμος στο εργοστάσιο της Αθηναϊκής Ζυθοποιίας στην Πάτρα. Σήμερα το μεγαλύτερο μέρος του εργοστασίου έχει κατεδαφιστεί και στη θέση του υπάρχουν πολυκατοικίες. Σε κάποιο σημείο υπάρχουν ακόμα τα παλιά βαρέλια και μηχανήματα αφημένα στη φθορά του χρόνου. Ένα από τα ψηλά εντυπωσιακά φουγάρα στέκεται ακόμα, θυμίζοντας την εποχή που υπήρχε η ακμή του εργοστασίου. Δυστυχώς δεν φρόντισε κάποιος μέχρι στιγμής να αξιοποιήσει το χώρο. Γράψτε τη γνώμη σας. Τι θα μπορούσε να γίνει με αυτό το κτίριο και άλλα εγκαταλειμμένα εργοστάσια της περιοχής? Ίσως ένα μουσείο μπύρας, ένας χώρος εκδηλώσεων, όπως είναι το Γκάλι στην Αθήνα? Γράψτε τη γνώμη σας.